Α, δεν έχεις δίκιο. Δεν ξέρω, εγώ νομίζω ότι είναι πάρα πολύ. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ αυτό από το προηγούμενο. Γιατί δεν έχεις συνηθίσει. Εσένα δεν ξέρει, φαίνεται δοκιμές. Βάζει εγώ... μόνο σε εμάς τα πάντα. Ένα νεσεσεράκι έχω 20 χρόνια. Που ξέρω από πότε βάφομαι. Κοίταξε όμως τι ώρα που σου δείχνει αυτό. Και να σου πω κάτι. Βάλε και λίγη γυαλάδα. Αυτά που δείχνω δεν τα βάζω. Υπάρχει να τα βλέπουμε και σε διαφορετικά χρώματα. Γιατί σου λέω τώρα, με λέει η άλλη που εσύ για τα μάτια μου, και θα σου λέει τώρα η άλλη που το βλέπει. Άρα πάει μόνο στα μπλε μάτια. Όχι, όχι. Μα γι' αυτό. Βάλε λίγη γυαλάδα. Βάλε το κραγιόν σου πήγε τέλεια. Μου πήγε. Πιο ωραία σου πήγε από μένα. Να το φορά αυτό. Λε, ε. Ναι, ναι. Να βάλω και λίγη γυαλάδα. Να βάλω γυαλάδε. Βάλε λίγο γκλο. Αβέλο βαφόμαστε. Ωραία. Βάλε λίγο γκλο. Ναι, αλλά θέλω να βλέπω. Δείχτε, εγώ ένα γκλος θα βάλω. Δείχτε πώς θα βάλετε γυαλάδα στον εαυτό της. Αυτό θα κάνω στον καταλήπο. Εγώ ούτως ή άλλως έχω βάλει τώρα ένα ρούζ, το οποίο δεν έχει, έχει γυαλάδα μέσα. Δεν έχω βάλει εξτρά γυαλάδα, όπως δηλαδή αυτό το συγκεκριμένο υλικό. Έχω βάλει ένα ρουζάκι το οποίο έχει γυαλάδα, είναι λίγο σατινέ. Λοιπόν, βουτάω το πινελάκι μου, λίγη ποσότητα και το βάζω εδώ. Και λίγο και κρόταφο. Εδώ. Δεν το βάζω σε όλο το μάγουλο, θα μου βγει σαν αγουβέμπνια. Το έχω ξαναπεί αυτό. Θέλει σε συγκεκριμένα σημεία. Να κάνει δηλαδή ακόμα και το μάγουλο να κάνει ένα τεκρεντάρισμα. Πιο σκούρο εδώ και πιο ανοιχτό πάνω. Ναι, αλλά βάλε λίγο πάνω. Πιο σκούρο μαζί με τη γυαλάδα, γιατί τώρα με το κραγιόν θα μ' άρεσε ένα τσικ λίγο πιο έντονο. Κάτσε να βάλω εδώ. Κάτσε να βάλω και φούλ και εδώ πέρα. Αυτό το κραγιόν πάρ' το, παιδί μου. Ποιο? Το φοράς εμάς και δεν το φοράς εσύ. Δεν το φοράω εγώ. Λακία σου, δες τι ώρα που σου πάει. Ναι. Ναι, ναι. Λες, ένα αλλάξω. Το άλλο μου κάνει πιο χειμωνιάτικο, πιο πολύ ματ, πολύ ασπρίλα. Αυτό το κοραλέγιο μου αρέσει πιο πολύ. Βάζω και λίγο εδώ. Έχει φανεί διαφορά. Βέβαια, έχει φανεί διαφορά. Και να βάλω και λίγο πιο έντονο ρούζ, βέβαια. Εντάξει, τρελαίνομαι που με βάφω. Δεν σε βάφω. Εσύ βάφεσαι, εγώ απλά βλέπω. Όχι, με βάφω. Τι θέλω παραπάνω. Κάτσε να βάλω. Λες, Στους εαυτούς μας δεν το έχουμε πολύ. Κάτσε κάτω, γιατί αυτό είναι το μαγικό σημείο. Λοιπόν. Κάτσε κάτω, σκοτώ γόρτια τώρα. Λοιπόν, κάτσε να βάλω λοιπόν πιο και πιο φωτεινό ρούζ. Ναι, για βάλε. Δείτε και τη διαφορά λοιπόν για να ξέρετε. Μην έχετε άγχος, άμα ρε παιδί μου το μάτι σας είναι καστανό. Το ίδιο πράγμα είναι. Δεν έχει κάνει διαφορετικό μακιγιάζ, μόνο που δεν έχει βάλει eyeliner. Λοιπόν, αυτό το ρούζ όμως νομίζω ότι θα στο κλέψω, γιατί όντως είναι πιο ωραίο από το άλλο που φόρεγα. Δεν παιδί μου, δεν βάζεις χρώματα. Γιατί? Δεν βάζω χρώμα. Και μόνο καλοκαίρι ίδια. Ίδιο. Όχι. Και είναι που το φωνάζω βέβαια, αλλά είναι πως έχω συνηθίσει το αυτό. Καλά, είναι το σιγουράκι το μακιγιάζ που κάνω εγώ. Λίγο μάσκαρα, ένα μολυβάκι. Είναι και πολύ αυτό. Ωραίο και σου πηγαίνει πολύ. Αλλά τώρα καλοκαίρια σε. Μαυρίζουμε. Ήλιος, θάλασσα, τα γόρι σου. Να μην βάλεις και λίγο χρώμα. Λες, Μα βέβαια λέω. Λοιπόν, νομίζω ότι θα το καθιερώσω. Ορίστε τα κορίτσια και σε μελαχνές. Δηλαδή σήμερα δύο μοντέλα. Δύο σε ένα. Δύο σε ένα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό το ρούσο το εξή το συγκεκριμένο, ξέρεις, φαίνεται και πάρα πολύ ωραίο. Για βάλε και λίγο και στο ντεκολτέ. Α, έλα, βάλε μου εσύ για να δω. Δεν ξέρω να το βάλω. Ωραία, το βάλεις. Αυτό δεν ξέρω. Είδες. Να προσπαθήσω. Να προσπαθήσω. Κόκαλα. Κόκαλα. Εδώ, στο που είναι στις κλίδες. Πώς τις είπες? Κλίδα δεν λέγεται αυτό. Δεν ξέρω. Ναι, νομίζω έτσι λέγεται. Βέβαια, τσακ, τσακ, τσακ. Και λίγο όμως. Βάλε κι άλλο. Α, θέλεις. Δεν τσιγκουνευόμαστε εκεί, ναι. Πολύ ωραία. Μ' αρέσει. Μπράβο, ρε Ρούλα. Πολύ το χάρηκα σήμερα. Και εγώ να δεις. Θέλω και εγώ να βάφω. Είδες, το έχεις. Και η κινήση σου είναι μια χαρά. Πολύ ωραία. Τέλεια. Είμαστε έτοιμες να πάμε βόλτα. Αλλά δεν γίνεται γιατί περιμένουμε κόσμο. Και ξέρετε τι λέω. Μήπως να τη φέρω μια βόλτα που θα τις βάλουμε για εκείνες δύο γυαλάδες. Κάτσε, Ρούλα, σου φέρνω πελάτησα. Περίμενε. Περίμενε. Δύο γυαλάδες θα βάλουμε. Δεν μπορεί. Αποκλείεται. Είναι γυναίκα. Είναι ωραία. Είναι σεξι. Δυο γυαλάδες να μην βάλουμε στη Μαρία Σολομού. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Πού είσαι, κορίτσι γλυκό? Είσαι καλά. Σε λίγο στα αγόρια. Πάμε λίγο έτσι λίγο. Ένα παιχνίδισμα. Γνωρίζεστε? Δεν την ξέρω προσωπικά, αλλά είμαι τρελή. Μαρία. Κυρία Σολομού, κυρία Σταματοπούλου, καθίστε παρακαλώ. Να βάλουμε και μέρα. Δεν μπορεί να βάλουμε μόνο με γυαλάδες. Και να σου πω και κάτι. Αν δεν σε πειράζει. Το κραγιόν δεν μου αρέσει καθόλου. Μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο πιο έτσι, γλυκό. Ναι, λίγο πιο χρώμα. Πιο χρώμα. Όχι ναι, κόκκινα και τέτοια. Ναι, λίγο έτσι, λίγο να το κοραλέψουμε εγώ, λίγο. Εγώ, όπως με είδες, το έβαλα. Κάτσε λίγο για αλλαγή μου, ρε, σιγά. Είναι πρόβλημα. Γιατί είναι και άλλο χρώμα. Έχουμε βάλει μισό λεπτό εδώ. Είναι και τα αγαπημένα κραγιόν αυτό τώρα. Αλήθεια. Και βάζουμε και τις γυαλάδες μας. Θα πρέπει να το πέσω λίγο. Δεν θα φανεί τίποτα. Δεν θα καταλάβεις πολλά. Δεν θα πονέσει καθόλου καταρχήν. Λίγο πιο θάλασσα θα φανεί. Λίγο πιο θάλασσα. Ναι, ναι. Λίγο πιο θάλασσα. Αυτό είναι ούτως ή άλλως πάρα πολύ ουδέτερα χρώματα. Αχα. Μα να μην βγαίνει το χέρι. Πόσο μου αρέσει που έχουμε σήμερα έτσι ποτέ κατάσταση εδώ. Ποτέ κανονικά.
Α, κάτσε, δεν τη αρέσει. Το ίδιο δεν τη βάλω. Γιατί τα άλλα είναι έντονα. Όχι, μην τη βάλει σκούρο. Αυτό το να είναι λίγο πορτοκαλένιο να. Λίγο το πορτοκαλένιο. Δεν είναι, είναι άχρωμο. Άχρωμο και άοσμο. Έλα, λίγο. Απλά να γλυκάνει λίγο το χρώμα να δέσει με το, μόνο το υπόλοιπο το πρόσωπο. Βέβαια. Έγινε πιο κοντά και όλες το χρώμα της επιδερμίδας σου. Ξέρεις, στις πιο ζεστές αποχρώσεις, όχι τόσο, όσο τόσο ψυχρές. Ναι. Και να σου πω και κάτι, μήπως να την κάνουμε και έναν τόνο λίγο πιο σκούρα. Και έναν τόνο πιο σκούρο, βλέπεις εδώ πέρα βγαίνει. Ναι. Πειράζει, Μαρία μου. Καθόλου. Μετά θα σε δείρω, λέει. Κάτσε ένα σκουρίνο και λίγο εδώ, να δώσει. Έχεις κάνει μπανάκια φέτος. Όχι, όχι σαν. Δεν έχεις κάνει, δεν έχω βάλει δεν έχω προλάβει. Γιατί? Γιατί πού, πότε. Άλλες εποχές, εγώ θυμάμαι συναντιόμαστε σε κάτι νησιά με την εκπομπή. Είδες κάτι άλλες εποχές ωραίες που ήταν. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, τώρα δεν έχει τέτοιες εποχές. Τα νησιά θα τα δω μόνο για την περιοδία και για το θέατρο. Δεν νομίζω ότι θα προλάβω να κάνω ένα μπάνιο. Εμείς το λες αυτό. Ξέρω. Τέλεια. Και εδώ λίγο στους ώμους. Φαίνεται πιο υγεία. Τι έπαθα τώρα, για πείτε μου, τι διαφορά. Λοιπόν, για κοιτάξω λίγο. Λίγο άλλες. Λίγο. Έγινες λίγο πιο εξωτικ. Δηλαδή τι μου έβαλε, συγγνώμη. Ναι, δείχτης, δείχτης. Λοιπόν, έχουμε βάλει την τερακότα μας. Τερακότα, σωστό. Μια και δεν έχεις κάνει μπανάκι, οπότε μπορείς να βάλεις φουλ. Συγγνώμη, σαν το δικό μου το κραγιόν μου βάλεις πάλι, νομίζω. Όχι, καμία σχέση. Το δικό σου ήταν ροζ που μόβιζε κιόλας. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το κραγιόν. Ξέρεις τι, είναι τα ροζ που μοβίζουν. Αυτά δεν μου αρέσουν. Και μου αρέσει τη γυναίκα. Δεν μου αρέσουν. Μου αρέσει το ροζ που έχει λίγο χρωματάκι. Σαν το πάνε σε πολύ πολύ λευκές και πολύ μικρές ηλικίες. Τώρα μας έθαψες, Χρυσή μου, κι εσύ. Με συμμεριάτικα. Είπα 16-18, το αντέχουμε. Το ίδιο όμως, το ίδιο κραγιόν είναι και το δικό μου, σε άλλο, άλλη απόχρωση πρέπει να είναι. Ποιο παιδί μου είναι αυτό ίδιο κραγιόν. Βάλες, αυτό που εννοείς ίδια εταιρεία. 150 χρώματα βγάζει η εταιρεία. Αυτό που σου βάλω ωραία, ναι. Και όχι, θα σου βάλω, ναι. Για να σου κάνω έτσι λίγο πιο σκούρο. Αυτό το γκλος μου αρέσει πολύ, θα πάω να πάρω κι εγώ. Πολύ ωραίο. Στο χαρίζω εγώ και το πω. Όχι αγάπη μου, θα πάρω το δικό σου. Δεν ξέρεις πόσα έχω. Ξέρω κι εγώ έχω. Όχι, δεν θα σου πάρω το δικό σου. Α, είναι λίγο πορτοκαλί ζών. Πάρτο, πάρτο. Ρε, πάρτο. Μετά θα μου βάλεις το ροζ και θα νευριάζω γιατί ροζίζει. Πάρτο, αυτό ξέρω εγώ τι δίνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ.